Looking for a stranger, looking for a stranger to love. Gotta touch your eyes and cross your teeth. Gotta let go and come with me. Looking for a stranger, looking for a stranger to love. You say you want it bad. Και βόλικα. Ω, παιδιά, χαμός. Βγάλε έξω. You say you want it bad. You can't get it in you. You got yourself. Αυτό το kit το περίμενα πριν ακόμα μπω στο παιχνίδι που έχει ξεκινήσει. Ήρθε αυτή τη στιγμή μετά από σχεδόν 3 εβδομάδες. Τα αποτελέσματα σήμερα ήταν 100% επιτυχία. Βγάλαμε πολλά ψάρια, οπότε σήμερα νομίζω θα φάμε σαν βασιλιάδες. Έκανα την πρώτη βουτιά το ψαροτρόφικο σήμερα. Σε μια φάση είδα ένα ψάρι σε ένα θαλάμι, έκανα μια βολή και τελικά ήταν το ψάρι που φουσκώνει που έχουμε δει όλοι μας, το οποίο δεν τρώγεται και είναι και τοξικό. Και πάμε για επόμενη βουτιά. Έπιασε ο Κόρο καμιά 5 ψάρια στην αρχή, έπιασε και ο Χρήστος έτσι που πετάξανε 2 ψάρια και μετά τα πήρανε τα παιδιά, ο Κόρο, ο Κώστας και τέτοιο και φύγανε και από ό,τι πήρε το αυτί μου, ο Κόρο μας είπε και ηλίθιους που μπλογκάμε τα ψάρια, που διώγουν τα ψάρια από εκεί και δεν μαθαίνουμε πρώτα την τεχνική. Εμείς όμως μείναμε πίσω. Επειδή γενικά πεινάμε και θέλουμε να ψάξουμε τρόπους να βοηθήσουμε και εμείς στο φαΐ γιατί μας λένε τεμπέληδες. Εγώ έχω δει έναν ψαρά να το κάνει και αυτός το πετάει και ανοίγει δηλαδή όλο το εμβαδόν και πιάνει μεγάλο εμβαδόν. Στρόγγυλο, ναι. Οπότε αφού δεν το έχουμε με την τεχνική, ας το κρατάμε ανοιχτό Ναι, και αφού τα ψάρια έρχονται σε εμάς, όταν δούμε την αποπάθεια από κάτω το πετάμε. Ο καθένας πιάνει μια άκρη και το κάνουμε. Με το πεζόβολο από τη στιγμή που δεν έχουμε τον τρόπο ακόμα τα τρομάζουμε, οπότε δεν είναι αποτελεσματικό. Πρέπει να γίνει, να μάθουμε τεχνική σωστά και μετά το δοκιμάσουμε και έτσι. Απλώσαμε το διχτάκι και περιμέναμε να περάσει ένα κοπάδι. Επειδή γενικά περνούσαν διάφορα κοπάδια από μικρά ψαράκια, σαν σαρδέλες. Βρήκαμε την κατάλληλη στιγμή και έτσι πως ήμασταν απλωμένοι, όταν πέρασε, πετάξαμε το δίχτυ κάτω. Ήταν η ασημίνα λίγο απ' έξω και τραβούσε. Και με μια ψαριά βγάλαμε 120 ψαράκια που ήταν γύρω στα 5 κιλά και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι σήμερα. Ψάρα τα φέρνα, μαγητέ! Πουλάμε ψάρια! Το είδα, παραδέχεσαι! Καλή τεχνική, Πολύ καλό! Καλά που ήταν στα πόδια μου, με τρώγανε. Πω! Πώς θα τα πάρω ρε παιδιά, αυτή πήγε να τσουβάλει. Πραγματικά είναι η πιο ευτυχισμένη μέρα της ζωής μου σήμερα. Έχουμε φαγητό, μπόλικο, πολύ, θα φάμε γαλά. Τα άλλα παιδιά και συγκεκριμένα ο Κόρο, ο οποίος του έχουμε δώσει ότι είναι ο ψαράς της ομάδας, νομίζω ότι δεν το είχαμε και τα παράτησε και έφυγε μαζί με τον Κώστα και τον Ασημακόπουλο και όταν γύρισε πίσω είπε ότι οι άλλοι είναι άσχετοι, οι ηλίθιοι συγκεκριμένα δεν ξέρουν πώς να το χρησιμοποιήσουν και τρομάζουν τα ψάρια και απεδείξαμε το αντίθετο. Μπράβο στην Εφία, James, που βρήκε το κολπάκι. Σας είπα, δεν θέλει κόπο, θέλει τρόπο. Πολύ ωραίο, ρε, μπράβο. Ωραία, Απίστευτο. Νικό, φέρε τα ψάρια. Παιδιά, δεν το πιστεύω, Πάμε στην Καλύβα και αφού τα πηγαίνουμε, καθαρίζαν οι άλλοι 10 ψάρια που είχαν πιάσει ο Γιώργος και ο Χρήστος, που είχαν βγάλει ο Κρίς. Και όταν πήγαμε τα πιο πολλά, για κάποιο λόγο είδα κατεβασμένες μούρες. Δεν μπορώ να καταλάβω το πού οφείλεται αυτό. Τη μία μας λένε τεμπέληδες και την άλλη που πηγαίνουμε φαΐ στην Καλύβα κατεβάζουν μούτρα. Πραγματικά δεν μπορώ να τους πιάσω πουθενά.
Θα φάμε του σκασμού, ψαροταβέρνα κυριολεξία. Έλα, ψαροταβέρνα οι μαχητές, παιδιά.